Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα gamebook. Σήμερα θα παίξω με τον φίλο μου που για κάποιο λόγο δεν με αφήνει να μπω. Όσο λέω το παιχνίδι να το γράψω εγώ. Jim Klein. Jim. Ναι. Jim Klein. Ναι. Εδώ. Άντε πώς είναι. Jim Klein. Παιδιά, ξέρετε το 6-7. 6-7. Έμπαμε. Jim Run. Jim Run. Πήγαν Jim Run. Όχι Jim Run. Πήγαν Jim Run. Bro. Είμαι βλάκ. Εν πειράζει, να, εν πάση άλλο. Να. Jim Klein. Jim Klein έγραψα. Εν κάποιοι που σκαρφαλούν πόντους. Εν κάποιοι που σκαρφαλούν. Πήγαινε κι αν πίσω. Oh my god. Παιδιά, δεν το βρίσκουμε, προσπαθώ να του το έβρω εγώ. Ώσπου να έρθει. Εντάξει, περιμένετε. Ήρθα. Δεν το βρήκα. Ναι, δεν το ήβρα. Δεν το βρίσκω ρε. Τι θα παίξουμε τότε. Θα παίξουμε άλλο παιχνίδι. Τι θέλετε να παίξουμε παιδιά. Γράψτε σε σχόλια, περιμένω. Κάποια παιδιά γράψανε στείλε brain rot. Θέλετε να μπούμε στείλε brain rot στο private server. Στο private server μου. Θέλετε. Περιμένω. Περιμένουμε. Γράψτε κάτω στα σχόλια. Εντάξει, μπαίνουμε. Μπαίνουμε παιδιά. Σε βρίσκω ρε. Παιδιά, αυτό εδώ πέρα είναι τα brain rots μου. Είναι όλο secret. Εμένα είναι 7. Και εμένα είναι αυτά. Πού είσαι, στον πάνω. Παιδιά, εμένα είναι 7. Δείτε, έχει τον... Περίμενε. Τον βουτουρίνο σκελετόν, πώς το λαλούσει. Βουρα. Εντάξει. Και από πάνω τι έχουμε. Στα από πάνω έχουμε ένα τραπέζι με ντούσι και ένα κέντυλο. Ναι. Θέλεις εγώ πάρω σε βόλτα. Όχι, εσύ εγώ πάρω. Βόλτα. Αου. Και σε κάνουμε και body walk. Πάμε να του κλέψουμε παιδιά. Θα κλείδωσε. Θα σε κλέψω, έλα τώρα. Κάμε στον εαυτό σου, νουμπάκι. Μη με μπάκι. Όχι, νουμπάκι. Εσείς. Άνοιξε το μπέι. Όχι. Ναι. Όχι. Όχι. Πού είσαι ρε. Παιδιά, σήμερα θα παίξουμε, θα περιμένουμε να ανοίξουν οι βάσεις μας για να δούμε στυλ του ένας του άλλου. Ναι. Και όποιος καταφέρει να κάνει τα παραπάνω στυλ στο τέλος του βίντεο θα σας... Όποιος κερδίσει θα πάρει ένα τρόπαιο. Θα διαλέξει ένα brain rot. Εγώ άμα κερδίσεις
Σου δίνω τον τιν. Άμα κερδίσω, εγώ διάσου μου το job Σαούλ Όχι, σου. είναι καλύτερο. Εντάξει. Καλά ρε, αφού είναι άχρηστος ρε. Ποιος? Job Σαούλ. Αφού είναι διά μόνο 875 κάπα το δευτερόλεπτο. Και εμένα διά... Μένα διά 562,5 κάπα μου. Και γιγιά. Περιμένετε να ανοίξουν οι βάσεις μας. Ανοίξε τη βάση σου. Α, γιατί? Μα, παιδιά, μου έπαιζε ο φίλος μου. Ναι. Κρυά, ξεκινάει το παιχνίδι τώρα. Έλα εδώ ρε. Πού είσαι ρε. Πού είσαι εσύ ρε. Όχι, εδώ θα πας στην... Όχι, μη μου κλέψεις. Όχι, δεν θα μου κλέψεις. Όχι, δεν θα κάνεις. Λιωμπέ. Εγώ... Πάμε! Όχι! Σε χτύπησα. Ναι. Όχι! Άντε πίδα! Άντε! Πάμε! Πατήσω! Όχι! Πού είσαι? Δεν κάνει ένα κινητό να τη χαρίσω. Ένα κινητό. Σε πέταξε στα ουράνια! Γεια σου, έλα εδώ. Πού είσαι? Όχι, δεν θα πας. Έλα να σου πω κάτι. Body walk. Πάμε στο basement. Ρε. Σάμι. Σάμι. Είσαι better. Παιδιά, κάντε subscribe για Σάμι και like για... Πού είσαι? Είμαι Σαντάμι. Και τώρα. Κοίτα κάτι. Κοίτα. Να πεις. Θα μπεις μες στο base. Άντε ρε, τρέχουμε ανοιχτά τα base μας. Ναι, ωραία. Να τα έχουμε ανοιχτά. Πήγαινε να κάνουμε άλλο friend. Να πάω. Ρε, πούστηκε τον brain να τα λάνε έκλειψε. Θα πίσω. Πού είσαι? Εκεί. Εγώ. Όχι. Θα πίσω brain. Πάνω σου πέφτει το brain rot. Ergomenas Divisor. Πήγε. Αλλά θα του τα δώσουμε. Άμα βλέπουμε, θα το δώσουμε. Όχι ρε. Να πίσω. Όχι.
Όχι, έλα. Αυραλίτο. Ή... Όχι, πάμε αυρά. Αυρά. Σίγουρα το μεγκέλιο. Όχι, στο τέλος του βίντεο θα του τα δώσω. Ρε. Στο τέλος του βίντεο. Όχι στο τέλος. Ναι. Άντε πιάσου. 5, 4, 3, 2, 1. Ξεκινάμε. Ξεκινάμε τώρα. Τώρα που πήρες και το brain σου. Yes, πρόλαβα. Θα το πάρεις, θα το πάρεις. Με στείλες στα ουράνια. Έλα εδώ, πού είσαι. Πού είσαι, δεν βλέπω. Κάπου. Θα της. Φύγε, εδώ, είσαι εδώ. Πού είσαι στο τελευταίο λεπτό, πού είσαι, πού είσαι. Δώσε, έλα εδώ. Όχι. Αϊ. Να με κλέψεις. Πού είσαι. Ρε. Θα βρε τώρα, όχι. Έφτανα. Κάπως γίνεται. Πού βράμε που Πας βρε. Αου. Όχι. Όχι. Βλέπω brain rot. Από καράτσι. Βλέπω. Στείλ τώρα. Όλα είναι μου κάτι. Είχα. Με τρόπο πολύ εύκολο. 3, 2, 1, ξεκινάμε. Εδώ τεχνικά. Θα δούμε στο τέλος. Όχι. Με πέτυχες. Κοκοφάντο ελεφάντο. Ω, παιδιά, βγήκε το κοκοφάντο ελεφάντο. Αυτό που στενάχωρισαν σερβερ lab. Εντάξει, εγώ το πράγμα. Δεν είναι καλός. Να το ξέρουμε. Ωραία. Παιδιά, το καλύτερο, γράψτε στα πράγματα, στα σχόλια, στο shop ποιο είναι το καλύτερο. Στο shop. Ναι. Στα σχόλια. Γράψτε στα σχόλια. Πήραμε άλλο στυλ για σήμερα. Νομίζω παιδιά θα τον κερδίσει. Είναι λίγο εύκολος. Εγώ πάτε. Παιδιά, γράψτε κάτω στα σχόλια. Ενώ στο shop εδώ, παιδιά, Έχω κάτι. το shop. Εμείς ψηφίζουμε τον Buddy's Bot. Ναι. Πού είσαι ρε. Καλύτερα. Πού είσαι. Πίσω. Πάμε. Δεν τον αφήνουμε. Σε αφήνουμε. Όχι. Πάμε να κάνουμε ωραία στυλ. Πήρα. Σκοτώ. Όχι. Ρε. Πού είσαι. Έφυγε. Όχι. Τραλαλίτα τραλάλα. Τραβαλίτα. Παιδιά, δεν ξέρω τι κάναμε. Δεν κάναμε
Tralalita tralala. Ένα σερβέρλα. Ξεκινάμε. Για. Πάμε να το κλέψουμε. Πού είσαι? Παιδιά, πάμε. Πάμε και ένα. Παιδιά, μετρήστε 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ξεκινάμε ξανά. Σε πήγα. Να κλέψει πάλι. Όχι, δεν ξέρω τι είσαι. Και πουλάμε κύριε βλακία σου. Το παίζεις. Όχι. Είναι εύκολος. Να παίξει και μια φορά με... Μου είπε και εκείνος μια φορά να παίξει το παιχνίδι. Αλλά αν μπαίναν κάποιοι φίλοι του και δεν μας αφήναν. Γι' αυτό είπαμε να το κάνουμε σε βίντεο. Και άλλο ένα στυλ. Λαμένο. Αγκάρι. Μπρο, είναι πολλά καλός. Γράψε στα σχόλια. 5, 4, 3, 2, 1. Έλα. Όχι. Όχι, μου κλέβεις. Θα το κλέβω. Έλα εδώ, ρε. Μάρκο. Όχι. Σαν άλλο ένα στυλ. Δεν χάσε, άτε. Όχι. Δεν τη χάσε. Εδώ είχα πει δεν έπεσα. Γιατί. Είναι λαγκαρισμένο. Εσύ είσαι λαγκαρισμένο. Εσύ είσαι. Εσύ. Εσύ είσαι. Αου. Πού είσαι. Όχι. Νεράρις. Όχι, σταμάτα. Έχεις και εσύ body walk, χωρίς να το κάνεις. Hello. Ya está. Yes. Θα μας βαδίζουμε. Όχι. Λάδω εδώ. Λάδω. Όχι. Εδώ. Calma. Παιδιά, είναι συμπανόρθο. Κάψτε σας. Μην ξεχνεί. Το τελευταίο λεπτό είναι πάνω.
Πού είσαι κακό παιδάκι. Μπορεί να βγεις ποτέ. Δεν ξέρω. Λοιπόν, κλείνω το εμβολιασμό. Αυτό είναι το τελευταίο στυλ του βίντεο. Όποιος το κλέψει κερδίζει. Είδες? Τον κέρδισα παιδιά, δεν ήταν δεύτερο. Like και subscribe. Ένα λεπτό. Να μας πιάσει τον brain rot του. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Σας έλεγα να κάνετε subscribe. Ναι, έτσι. Και εμείς θα στο επόμενο βίντεο. Bye.